είναι ένα όπλο που χτυπά άμεσα την πληγήσα περιοχή και έμεσα όλες τις χώρες του ΝΑΤΟ, πλην ΗΠΑ και Καναδά. Τονίζει ο Βαλερή Σύριεφ, τονίζοντας πως ο πύραυλος, ο Αρσνίκ, δύναται να φτάσει ως το Εδιμβούργο στη Σκωτία. Το χτύπημα στο Γιουσμάχ, στο Δνίπερο, δεν σχετίζεται με τον πόλεμο αυτόν καθεαυτόν. Ήταν καθαρά προληπτικό. Στόχο είχε τις μελλοντικές διαπραγματεύσεις για την ασφάλεια στην Ευρώπη. Αυτά τονίζει ο στρατιωτικός ειδικός Ρώσος. Σύμφωνα με τον Σιριέφ, βασίζεται στους πυράβλους μεσαιοβελληνικούς S-20 Pioneer, οι οποίοι είχαν απαγορευτεί από τη συνθήκη 1987. Τοποθεσίες των Pioneer ήταν έτοιμες στη Λευκορωσία, η οποία κατόπιν συμφωνίας με τη Ρωσία δύναται τώρα να κατασκευάσει τους Αρσνίκ. Από εκεί, ο πύραυλος Αρσνίκ δύναται να πραγματοποιήσει ένα πρώτο αφοπλιστικό χτύπημα προς Γαλλία και Βρετανία. Βλέπετε στο βίντεο πώς πίπτουν όπως την αγριοφουντουκιά τάνθη της. Είναι μια απάντηση στις Ηνωμένες Πολιτείες να αναπτύξουν πυράβλους Tomahawks στην Ευρώπη. Έχουν ήδη δοκιμάσει το ανάλογο του Αρσνίκ στην Ευρώπη, το οποίο είναι 3.500 χιλιόμετρα βεληνικές, ενώ ο Αρσνίκ είναι 5.500 με 6.000 χιλιόμετρα βεληνικές. Η ανάπτυξη και από τις δύο πλευρές αυτών των πυράβλων δεν αφήνει ούτε 5 λεπτά να αποφασίσουν αν θα αντεπιτεθούν ή όχι. Άρα πάμε σε πυρηνικό πόλεμο. Τουλάχιστον για την Ευρώπη. Ας στρέψουν αυτούς τους πυράβλους εναντίον της Κίνας. Αλλά είναι καλύτερο να κρατήσουμε την Ευρώπη καθαρή ήπειρο από τέτοια όπλα, τονίζει ο Σρέφ. Εν τω μεταξύ ο Πούτιν μένεται ύστερα από την επίθεση drones κεντρικά της Μόσχας στο Καζάν. Όποιος προσπαθεί να καταστρέψει κάτι στη χώρα μας, όποιο κι αν είναι το εύρος, θα πρέπει να αντιμετωπίσει ακόμη πιο σημαντικές καταστροφές στη χώρα του και θα μετανιώσει γι' αυτό που προσπάθησε να κάνει στη δική μας χώρα. Αυτά τόνισε σε επίσημη τελετή. Το Καζάν βρίσκεται 1.000 χιλιόμετρα από τα σύνορα με Ουκρανία. Τα ρωσικά μίντια κατέδειξαν ότι χτυπήθηκαν κατοικίες, μια μπάλα φωτιάς πάνω από πολυόροφα γυάλινα κτίρια. Μην ξεχνάμε, ο Πούτιν κατ' επανάληψη έχει απειλήσει να πλήξει κέντρο Κιέβου με τον Αρσνίκ. Τα πλήγματα του ρωσικού στρατού έχουν γονατίσει το ουκρανικό ενεργειακό σύστημα με αποτέλεσμα η χώρα να αντιμετωπίζει τακτικές διακοπές ηλεκτροδότησης μέσα στο χειμώνα. Τι ούτω τρόπος ο ρωσικός στρατός προωθείται πανεύκολα προς την ανατολική πλευρά Ντονιέτσκ, χωριό Λοζόβα, στην περιοχή Χαρκόβου, Σοντσίβκα, στη βιομηχανική πόλη Κουράχοβε, Ντονιέτσκ. Όλα αυτά αποτελούν κρίσιμους τομείς των μαχών. Περισσότεροι από 190 οικισμοί ουκρανικοί παρεδόθησαν στη Ρωσία και αυτή προσπαθεί να έχει τα περισσότερα εδάφη που δύναται πρώτης έναρξης διαδικασιών διαπραγματευτικών με τον Ντόναλντ Τραμπ. Εν τω μεταξύ η Ρωσία έχει φτιάξει λίστα με στόχους ζωτικής σημασίας. Αν χτυπηθούν θα καταρρεύσει το στράτευμα. Για κρυμμένες ειδήσεις, έγκαιρη και έγκυρη ενημέρωση. Εγγράψου, κοινοποίησε, να το γνωρίσουν όλοι.
Η αλήθεια, πάση θυσία, εδώ.